Καλημέρα φίλες και φίλοι. Παρασκευή σήμερα, 12 Μαρτίου, με αρκετό κρύο αλλά και δυνατό ήλιο και αναμένοντας τη χιονόπτωση που όλα τα δελτία έχουν προβλέψει για το απόγευμα, να κάνουμε την εβδομαδιαία περιφορά μας γύρω από το εργοτάξιο του γηπέδου και την υπογειοποίηση και να πούμε αρκετά πραγματάκια κατασκευαστικά αλλά και διαδικαστικά. Εκεί έχουμε κάποια νέα. Εδώ βλέπουμε το συνεργείο να συνεχίζει την τοποθέτηση των υαλοπινάκων στις γωνίες, γνωστή διαδικασία, και να πούμε ότι αυτή η πρόσωψη δεν έχει κάγκελα φυσικά για λόγους ωραίας εμφάνισης στο ισόγειο. Είναι παντού γυαλί με πόρτες και στην απορία μερικών φίλων αν είναι ευαίσθητα αυτά τα υλικά, θα απαντήσω ότι αλίμονό μας εάν δεν σεβαστούμε αυτό το στολίδι. Τώρα, ένα άλλο ζήτημα που έχει ανακύψει εδώ και ρωτούν πάρα πολλοί φίλοι είναι γιατί δεν έγινε στην πεζοδιάβαση αυτή η γνωστή κίτρινη λωρίδα για τα άτομα με προβλήματα όρασης. Εκεί δεν προβλέπεται ότι έχει ξεκινήσει από την απάνω μεριά και όπως έχω δει από τα σχέδια συνεχίζεται εδώ. Εδώ υπάρχει λωρίδα. Εδώ, μπροστά από το κτίριο. Και συνεχίζει μέχρι εκείνη τη μεριά, τη γωνία, την νότιο δυτική και βγαίνει στην Καπαδοκίας. Να ενσωματωθεί με το υπόλοιπο σύστημα. Εδώ βάζουν τους κυβόλιθους, γνωστή διαδικασία. Βλέπουμε εδώ την άμμο. Εδώ έγινε μια πολύ καλή στεγάνωση. Από κάτω εδώ δεν είναι υπογειοποίηση. Η υπογειοποίηση σταματάει κάπου εδώ. Από εδώ κάτω είναι το υπόγειο. Είναι η είσοδος του υπόγειου και έγινε μια πάρα πολύ καλή στεγάνωση όπως είδαμε. Θα πάμε παρακάτω, εκεί που είναι το μαγκανοπήγαδο, για να μιλήσουμε για τις εξελίξεις. Εδώ να μιλήσουμε για τον αγωγό, τον περίφημο αγωγό, που θα ξεκινάει, είπαμε, από εδώ, από το μαγκανοπήγαδο. Εδώ έρχονται τα νερά από τις ράμπες της υπογειοποίησης, από ένα δηλιοστάσιο που υπάρχει κάτω από τη μικρή και αντλεί τον υδροφόρο ορίζοντα. Μάλιστα εγώ ακούω αυτή τη στιγμή το νερό που πέφτει, τον παφλασμό του νερού από αυτό το αντιλιοστάσιο. Αυτό δουλεύει μόνο με φλωτέρ, μόνο όταν ανεβαίνει ο υδροφόρος ορίζοντας. Από τον περιβάλλοντα χώρο του γηπέδου, από το μισό στέγαστρο, από το σύστημα απορροής, αποστράγγισης του ιδίου του γηπέδου και όλα αυτά μαζεύονται εδώ να πάνε με αγωγό προς το Γιαμπουρλά. Ο αγωγός αυτός θα διέρχεται την οδό Ιωνίας, όπως δείχνω προς τα κάτω, στα 50 μέτρα στρίβει αριστερά και πάει στο Γιαμπουρλά. Εδώ έχουμε ένα κόλλημα διαδικαστικό. Δηλαδή, δεν υπήρχε εδώ πράξη εφαρμογής, δεν μπορούσε να γίνει τίποτα. Οι διαδικασίες βέβαια αυτές προχωράν, προχωρούν με ρυθμούς ικανοποιητικούς θα έλεγα. Οι φίλοι που παραπονούνται να ξέρουν ότι υπάρχουν ανελαστικές προθεσμίες, να δώσω ένα παράδειγμα. 4 Μαρτίου έληξε η προθεσμία ανάρτησης της πράξης εφαρμογής. Άλλες 15 μέρες έχουν προθεσμία για ενστάσεις οι ιδιοκτήτες αυτής της περιοχής, όχι μόνο εδώ μπροστά, αλλά και άλλοι περίπου 30 που είναι προς τα πάνω. Και μετά εκδικάζονται αυτές οι ενστάσεις, αν υπάρχουν. Θεωρώ απίθανο βέβαια να μην υπάρξουν ενστάσεις. Προβάλλονται αντιρρήσεις, γίνονται συμβιβασμοί, μπορεί να πάνε στα δικαστήρια. Αυτή η διαδικασία θα τραβήξει μακριά για το υπόλοιπο, αλλά για αυτό που μας διαφέρει εδώ είναι εξαιρετικά απλά τα πράγματα, γιατί ο ιδιοκτήτης εδώ δεν έχει καμία αντίρρηση. Ένα μέρος βέβαια το έχασε γιατί έγινε δημόσιος χώρος, το άλλο κομμάτι άνετα μπορεί να αποζημιωθεί και να περάσει ο αγωγός. Συνοψίζω λοιπόν, 4 Μαρτίου συν 15 μέρες 19, από εκεί και πέρα ένα εύλογο διάστημα λίγων ημερών ή εβδομάδων για να τακτοποιηθούν τα διαδικαστικά και πιστεύω περίπου σε 1 με 1,5 μήνα να είναι έτοιμα τα πράγματα εδώ, επαναλαμβάνω, διαδικαστικά για να ξεκινήσει το έργο. Εδώ βέβαια, να προχωρήσω λίγο προς τα κάτω, θα πρέπει πρώτα να εμφανιστούν οι οργανισμοί των ειδικτύων κοινής ωφελίας
για να κάνουν μετακίνηση των δικτύων, γιατί ο μεν αγωγός δεν διαταράσσει τα δίκτυα, αφού διέρχεται στο μείον 6, τα δίκτυα είναι το πολύ στο μείον 3, αλλά θα γίνουν δύο μαγκανοπηγάδα, ένα εδώ και ένα εκεί που είναι ο κύριος που βαδίζει, οπότε διαμέτρου 6 μέτρων περίπου μαζί με τις αντιστρίξεις, οπότε πρέπει να μετακινηθούν τα δίκτυα. Εδώ δεν έχουμε τίποτε άλλο να πούμε. Να επαναλάβω κάτι που ρωτάνε μερικοί φίλοι, ότι φυσικά αυτό θα σκεπαστεί και θα μείνει μόνο μια οπή επίσκεψης, όπως βλέπουμε εδώ. Ίσως λίγο μεγαλύτερη, στα σχέδια έχω δει 60 εκατοστά πάντως. Και εδώ δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο. Να δούμε τώρα αυτόν τον σωρό αποχώματα που ήρθαν μέσα από το γήπεδο. Και πολλοί φίλοι ρωτούν ποια τύχη θα έχουν. Φυσικά στην τελική διαμόρφωση του χώρου εδώ, όταν γίνουν οι αποτριώσεις και διαμορφωθεί, δεν έχει καμιά θέση αυτά τα χώματα. Το πιο πιθανό είναι να ξαναμπούν στο γήπεδο με επεξεργασία. Υπάρχει ολόκληρη διαδικασία προετοιμασίας του αγωνιστικού χώρου μέχρι να έρθει και να τοποθετηθεί ο χλωροτάπητας. Δυστυχώς είναι πολύ δύσκολο, με λόγια να το περιγράψω. Θα βάλω όμως, μάλλον θα δώσω στον χειριστή του καναλιού να βάλει συνδέσμους από το επίσημο φύλο της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού για τους κανονισμούς και τους όρους δημιουργίας υποδομής γηπέδων ποδοσφαίρου. Εκεί οι φίλοι και οι φίλες θα δουν από μόνοι τους πώς γίνεται αυτή η υποδομή. Είναι αλλεπάλληλα στρώματα από διάφορα υλικά, επεξεργασμένα, από στραγγιστικό δίκτυο, οπωσδήποτε κερδευτικό δίκτυο, είναι αυτονόητο αυτό, και όλα τα σχετικά. Γιατί τι έχει αυτών των κτισμάτων, είπαμε ότι εδώ γίνεται δημόσιος χώρος, είμαστε πριν από το ποτάμι, το ποτάμι είναι η όχθη του ποταμού, κάτω δεν φαίνεται ο ίδιος ο ποταμός, είναι εκεί που βλέπουμε το μετρινό τοίχο. Η απέναντι όχθη είναι. Η προς τα μας όχθη είναι εκεί που είναι κάτι καλαμιές. Το ποτάμι δεν σκεπάζεται, θα αναδειχθεί με κατάλληλα έργα. Πολύ μελλοντικά βέβαια, πολύ μελλοντικά. Έχω δει κάποιες μακέτες, κάποια σχέδια, κάποια ωραίες διαμορφώσεις γίνονται. Εδώ τώρα οι φίλοι ρωτούν πότε θα γίνουν αυτά. Μάλλον θα αργήσουν, γιατί και κονδύλια χρειάζονται και μελέτες και αντιρρήσεις μπορεί να υπάρχουν κλπ. Αλλά έχω την βαθύτατη πεποίθηση ότι κάποια μέρα αυτός ο χώρος θα είναι ένας χώρος καταπληκτικός αναψυχής, περιπάτου κλπ. Και με φόντο τώρα την πρόσωψη στην ανατολική πλευρά και βλέποντας κάποια άτομα να μετακινούνται εκεί, να πω τι γίνεται εδώ. Εδώ βλέπουμε λοιπόν μπήκαν τα τζάμια, τα άτομα αυτά είναι υψηλά ιστάμενα πρόσωπα της ΑΕΚ, ονόματα δεν θα πω, ο καθένας τους μαντέψει μόνος του. Εδώ λοιπόν βλέπουμε να έχει προχωρήσει η εργασία του στοκαρίσματος του ενός σκέλους εδώ, είναι η παλατίνα όπως λένε οι ειδικοί, και μετά θα ακολουθήσει το βάψιμο. Εδώ κάτω, ενδιαφέρον είναι να δείξουμε στην είσοδο ότι υπάρχουν δύο υπηρεσιακές μικρές πόρτες, μία εδώ δεξιά και μία πέρα αριστερά, μετά τζαμαρία και μετά μία πόρτα που προφανώς θα είναι και αυτή η γυαλίνη. Είναι η είσοδος των επισήμων, όπως λέμε χαρακτηριστικά. Κάποιοι φίλοι έχουν παραπονεθεί για αυτό το χαρακτηρισμό, αλλά έτσι έχει επικρατήσει, δεν είναι αυτό η πόνοια διάκρισης. Και το άλλο σκέλος έχει προχωρήσει, έχουν αφαιρεθεί οι ασκαλωσίες που βλέπαμε τόσο καιρό και εδώ θα συνεχίσουν τα πράγματα όπως γνωρίζουμε. Από πάνω υπολείπεται να μπει και μια ζώνη με Ιταλ Μπόλτ. Τίποτα άλλο εδώ δεν έχουμε. Εδώ βλέπουμε χωματουργικές εργασίες, απομάκρυνσης αυτών των χωμάτων για να ανοίξει ο χώρος, ούτως ώστε να συνεχιστεί η κατασκευή αυτή της πρόσωψης, που τονίζω είναι στην ευθύνη και με έξοδα της ΑΕΚ. Η άλλη εργολαβία των 60.000 ευρώ βλέπω να έμεινε έτσι στα χαρτιά, δεν νομίζω να γίνει.
Και έχουμε και ένα νέο. Εδώ τοποθετείται, βλέπουμε τον εργάτη εκεί, μια περίφραξη, γίνεται μετακίνηση της περίφραξης. Και εδώ θα έχουμε μια έκπληξη. Να δούμε, είναι η εταιρεία Εύδρομος, η εταιρεία δηλαδή η οποία θα αναλάβει εδώ πέρα, που πήρε το διαγωνισμό της, των αναβαθμών, των πεζοδρόμων, της δεξαμενής, της διαμόρφωσης κλπ. Όλη αυτή η εργολαβία των 2.300.000 ευρώ που βρίσκεται τώρα στο ελεγκτικό συνέδριο και όπως έχω πει πολλές φορές, προς το τέλος του μηνός θα λήξει αυτή η διαδικασία και θα κληθεί ο εργολάβος να υπογράψει την τη σύμβαση. Λοιπόν, όταν υπογραφεί η σύμβαση θα εγκατασταθεί και έχει, όπως έχουν δει πάρα πολλές φορές, 8 μήνες χρόνο 8 μήνες χρόνο εκτέλεσης. Λοιπόν, στο σημείο αυτό να μιλήσουμε για τη δομή. Διάλεξα αυτό το σημείο γιατί ο χώρος αυτός είναι στην εργολαβία που εκτελεί η τομή. Η τομή λοιπόν είχε πάρει παράταση μέχρι 31 Μαρτίου να τελειώσει κάποιες εργασίες, οι οποίες δεν είναι πάρα πολλές. Είναι η διαμόρφωση αυτού του χώρου εδώ, η διαμόρφωση κάτω εκεί στην νότιο δυτική γωνία, κάποια κάγκελα λίγα μέσα, τα διαχωριστικά plexiglass στις κερκίδες, κάτι λίγα μαζέματα. Να πω εδώ κάτι, γιατί πολλοί φίλοι με ρωτούν. Τα καθίσματα που είναι να μπουν ακόμα, δημοσιογραφικά και εκείνα που είναι στο κέντρο της ανατολικής πλευράς, τα μαύρα, είναι στη νέα εργολαβία της, του ΟΤΕ, της Κοσμοτέ και της Νεουροσόφη. Η τομή λοιπόν έχει να κάνει κάποια πραγματάκια, όχι πάρα πολλά. Βέβαια, μέχρι 31 Μαρτίου αποκλείεται να παραδώσει. Πήρε λοιπόν παράταση. Πώς όμως? Προχθές την Τρίτη, στην Οικονομική Επιτροπή της Περιφέρειας συζητήθηκε και εγκρίθηκε αναθεώρηση ως προς το χρονοδιάγραμμα μόνο της προγραμματικής σύμβασης που είχε κάνει στις 25 Ιουνίου του 19 η Περιφέρεια με την Ερασιτεχνική ΑΕΚ. Σε αυτή λοιπόν την σύμβαση υπήρχε ένα χρονοδιάγραμμα. Στο χρονοδιάγραμμα αυτό το έργο έπρεπε να έχει παραδοθεί στους 20 μήνες. Δηλαδή έπρεπε να έχει τελειώσει η τομή εδώ και ένα χρόνο. Και μετά ακολουθεί ένα διάστημα 15 μηνών υποχρεωτικής παρακολούθησης από τον κατασκευαστή και συντήρησης του έργου για να φτάσουμε στην οριστική παραλαβή. Το σύνολο ήταν 35 μήνες. Και αυτοί οι 35 μήνες κοντεύουν να παρέλθουν χωρίς να έχει τελειώσει η τομή. Γι' αυτό λοιπόν επιμηκύνθηκε όλο αυτό κατά 18 μήνες. Και εδώ θέλω την προσοχή σας. Πολλοί φίλοι θα πούνε, σε 18 μήνες θα τελειώσει η τομή. Όχι, σε 18 μήνες θα γίνει οριστική παραλαβή μετά το διάστημα της συντήρησης. Αυτό βέβαια πρέπει να το δείξω από τον υπολογιστή και αυτό θα κάνω με όλα τα έγγραφα μπροστά μου. Εδώ να φέρω την πληροφορία για όσους φίλους βιάζονται. Και είναι η εξής. Η τομή λοιπόν 25 Μαΐου με το νέο χρονοδιάγραμμα 25 Μαΐου παραδίδει το έργο και 25 Ιουνίου μετά τους ελέγχους και λοιπά γίνεται η διοικητική η τελική παραλαβή. Όπως είχα λοιπόν προβλέψει πάρα πολλές φορές, η τομή εκεί κάπου στις αρχές του καλοκαιριού, άντε να πάρει και μια μικρή παράταση ακόμη, λίγο ακόμα θα έχει τελειώσει. Εδώ και σε ένα εμβόλυμο βίντεο θα δούμε τι έγινε την περασμένη Τρίτη στην Οικονομική Επιτροπή της Περιφέρειας, όπου εγκρίθηκε τροποποίηση του χρονοδιαγράμματος υλοποίησης της προγραμματικής σύμβασης, μην την μπερδεύουμε με τη σύμβαση εκτέλεσης έργου, της προγραμματικής σύμβασης μεταξύ της Περιφέρειας και της Ερασιτεχνικής ΑΕΚ για την υλοποίηση του έργου που εκτελεί η τομή. Όταν αυτό το έγγραφο εγκρίθηκε από την Οικονομική Επιτροπή το καλοκαίρι του 19, δεν ξέραμε αν θα πάρει το έργο η τομή. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα χρονοδιάγραμμα υλοποίησης, το οποίο συνολικά είναι 35 μήνες. Όταν αυτό εμφανίστηκε στα μέσα, όλοι τρομάξανε και είπαν 35 μήνες, όχι. Γιατί είναι και αυτό το κομμάτι, εδώ κάτω δείχνω, είναι ο χρόνος υποχρεωτικής συντήρησης του έργου και οριστική παραλαβή, το οποίο είναι ένα 15 μήνο. Το έργο
Ο χρόνος εκτέλεσης ήταν 10 μήνες, πολύ φιλόδοξο, πολύ φιλόδοξο, αυτό δεν έχει τηρηθεί βέβαια. Και ο χρόνος των διαδικασιών ήταν 10 μήνες, όπως βλέπουμε εδώ πέρα. Θα σημειώσω εδώ πέρα, για να μπορούμε να καταλάβουμε, αυτό εδώ το σημείο που δείχνω είναι 25 Ιουνίου του 2019. Βλέπουμε λοιπόν από την υπογραφή της προγραμματικής σύμβασης και την έναρξη ισχύως του χρονοδιαγράμματος σε περίπου 3 χρόνια, δηλαδή την 25 Μαΐου του 2022 που πλησιάζει, θα έπρεπε να έχει τελειώσει όλο το χρονοδιάγραμμα. Προφανώς δεν είναι δυνατόν να γίνει αυτό το πράγμα και γι' αυτό λοιπόν όλο αυτό το χρονοδιάγραμμα στη συνολική του διάρκεια πήρε παράταση 18 μηνών. Πολλοί φίλοι ανησύχησαν και είπαν σε 18 μήνες θα παραδώσει η τομή. Όχι. Σε 18 μήνες θα γίνει αυτό εδώ το πράγμα. Η οριστική παραλαβή. Η παράταση του έργου φυσικά θα γίνει αρκετά νωρίτερα. Θα το δείξω σε ένα άλλο διάγραμμα, γιατί έχουμε και το αναθεωρημένο χρονοδιάγραμμα μαζί με την απόφαση. Εδώ όμως να εξηγήσω πώς προκύψαν οι καθυστερήσεις. Βλέπουμε λοιπόν εδώ διαγωνιστική διαδικασία από εδώ μέχρι εδώ, μέχρι σε αυτό το σημείο, 10 μήνων. Αυτό πήρε 12 μήνες. Εδώ βλέπουμε χρόνο εκτέλεσης 10 μήνες και προσωρινή παραλαβή άλλους 2, 12. Αυτό πηγαίνει γύρω στους πλέον 20 μήνες και ίσως και λίγο παραπάνω, θα δούμε αν θα τηρηθεί και αυτό. Και αυτό εξαιρετικά φιλόδοξο. Το άλλο κομμάτι, το 15 μήνων, δεν νομίζω να μην τηρηθεί, δεν έχει κανένα λόγο, δεν υπάρχει λόγος για να μην τηρηθεί, εκτός αν υπάρξουν προβλήματα, δεν νομίζω. Να δούμε τώρα το αναθεωρημένο. Είναι εδώ, την απόφαση που ήταν προχθές. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι οι 35 συνολικοί μήνες γίνανε 53, γιατί μετατέθηκαν όλα 18 μήνες προς τα πίσω. Εκείνο που μας ενδιαφέρει εμάς είναι αυτό εδώ το πράγμα. Δηλαδή, εκτέλεση έργου, βεβαίως υπεραίωση και δική παραλαβή, η οποία είναι στους 35 μήνες. Οι 35 μήνες είναι το 25 Μαΐου του 2022 που διανύουμε. Με δεδομένο ότι αυτό εδώ το σημείο, το σημείο εκκίνησης είναι 25 Ιουνίου του 2019. Έχουμε λοιπόν περίπου 3 χρόνια. Και για την τελικές επιμετρήσεις, υποβολή και έγκριση έχουμε άλλο ένα μήνα, ακριβώς τα 3 χρόνια, εδώ 36 μήνες από την υπογραφή της προγραμματικής σύμβασης. Όταν είχε γίνει η υπογραφή της προγραμματικής σύμβασης, που το διάστημα αυτού των 36 μηνών το είχε 20 μήνες μόνο, εγώ είχα προβλέψει με βάση την εμπειρία που έχω αποκομίσει από πολλά δημόσια έργα που παρακολουθώ αυτό το διάστημα των 4,5 ετών και όχι μόνο της ΑΕΚ και λοιπά και από το δημόσιο, ότι είναι πολύ φιλόδοξο αυτό το πρόγραμμα, περίπου στα 3 χρόνια θα είμαστε και νομίζω το βρήκα. Στα 3 χρόνια, όχι την εκτέλεση του έργου, από την υπογραφή της προγραμματικής σύμβασης. Να δω αν έχουμε κάτι άλλο εδώ να δείξουμε. Να τα 15 μήνες της υποχρεωτικής συντήρησης του έργου και άλλοι 2 μήνες για οριστική παραλαβή, έγκριση πρωτοκόλλου οριστικής παραλαβής. Αυτά δεν μας ενδιαφέρουν. Μας ενδιαφέρει εδώ οι 36 μήνες. Δηλαδή η τομή, όπως είπα και στη ζωντανή μετάδοση, εκεί στις αρχές του καλοκαιριού, άντε να πάρει και λίγο ακόμη παράταση, αν συμβεί κάτι το έκτακτο, θα μας αποχαιρετήσει. Και τελειώνοντας τη σημερινή μας περιήγηση γύρω από το γήπεδο, να δείξουμε τα έργα που γίνονται στο σημείο αυτό. Είμαστε στην γωνία του τετραγώνου της εκκλησίας, να η εκκλησία, και εδώ γίνεται μια νέα διαμόρφωση του χώρου, όπως έχουμε δει. Τοποθετούνται εκεί βόληθοι, στη συνέχεια αυτών που έχουν τοποθετηθεί στην πεζοδιάβαση. Και εδώ αφαιρέθηκαν αυτά εδώ, αυτοί εκεί βόληθοι, για να έρθουν πιο
μαλακά, να γίνει μια ελαφρά ταπείνωση για να σημαδίσει με το υψόμετρο που βλέπουμε ότι σημαδίζεται εκεί που δουλεύει ένας εργάτης. Πιο δεξιά είναι το συνεργείο, δεν θέλω να δείξω πρόσωπα, να πάω κοντά και να τους ενοχλήσω. Είναι σαφές τι κάνουν, συνεχίζουν την τοποθέτηση των κυβολήθων από την έξοδο της πεζοδιάβασης μέχρι εδώ το πεζοδρόμιο, το οποίο θα έχει μια νέα διαμόρφωση όπως έχουμε δει και σε προηγούμενα βίντεο. Εδώ βλέπουμε να μεγαλώνει το πεζοδρόμιο που είναι μπροστά από τα τρόλεϊ. Τίποτα άλλο δεν έχω να πω. Με φόντο την ερασιτεχνική να ευχηθώ καλή επιτυχία στα τμήματα της ΑΕΚ που αγωνίζονται το Σαββατοκύριακο και να δώσουμε ραντεβού για το επόμενο Σαββατοκύριακο.